μεταφέρω ως πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Μεταλλεργατών ένα μεγάλο χαιρετισμό από όλους τους μεταλλεργάτες της Ελλάδας, την έκφραση αλληλεγγύη τους για το μεγάλο και σπουδαίο αγώνα που δίνεται, έναν αγώνα με διπλό συμβολισμό. Καταρχήν, από τα ναυπηγεία, από τις χαλιβουργίες, από την αμυντική βιομηχανία. Μην σταματάτε. Μας εμπνέετε, μας οδηγείτε εδώ και 6 μήνες, μαθαίνουμε από εσάς και μοιραζόμαστε μαζί σας όλες τις αγωνίες του εργατικού κόσμου. Η Λάρκο είναι κάτι σήμερα. Νομίζουν ότι θα το ξεπεράσουν εύκολα. Φοβούνται ότι τέτοιες συγκεντρώσεις λένε ότι μπορούν να μεταδώσουν κορονοϊό. Τέτοιες συγκεντρώσεις μεταδίδουν έναν άλλο ιό που τους στεναχωρεί πάρα πολύ. Έναν ιό αλληλεγγύης. Έναν ιό ότι οι εργαζόμενοι είμαστε όλοι μαζί και δεν είναι ξεχωριστά αρνάκια από ένα μεγάλο, με μια μεγάλη στάνη να τα ξεχωρίσουμε και να τα σφάξουμε. Είμαστε μαζί σας, θα συνεχίσουμε στο πλευρό σας. Μη σταματάτε να αγωνίζεστε. Αυτό το κύμα το σημερινό που φουσκώνει, ήρθε η ώρα να μεγαλώσει τόσο ώστε να τους καταπιεί. Πάρτε πίσω το νομοσχέδιο. Ακούστε τον Έλληνα εργαζόμενο. Η Ελλάδα ανήκει σε εμάς, τους Έλληνες εργαζόμενους, τους εργάτες, αυτούς που παράγουν τον πλούτο και όχι σε αυτούς που θέλουν να ξεπουλήσουν οτιδήποτε υπάρχει στον τόπο. Σας ευχαριστώ. Καλό αγώνα. Θα είμαστε πάντα και μαζί σας.